Εκτήρω, Φλόρα, σε εκτήρω. Αλλά τι να περιμένει κανείς από μια γυναίκα που πρωτοείδε παρκέ διαρκείας στα 35. Πολυτάλαντη ηθοποιός, με μοναδική εκφραστικότητα και χαρακτηριστική φωνή, η Ντίνα Κόνστα, μια δυναμική και αντισυμβατική γυναίκα με ξεχωριστό ήθος, λάμπρινε τη σκηνή και τη μικρή οθόνη επί πολλές δεκαετίες. Εγώ είμαι η Μπουμπούς. Με σημαντικούς ρόλους στο θέατρο και σπουδαίες συνεργασίες, η αγαπημένη ηθοποιός που έφυγε χθες από τη ζωή στα 83 της χρόνια, κατέκτησε όλες τις καρδιές ως Ντένι Μαρκορά. Χριστέ μου, την Decadence. Μέσα από την τηλεοπτική σειρά «Δύο Ξένοι», που γνώρισε τεράστια επιτυχία. Είχαμε μια εξαιρετική συνεργασία στους «Δύο Ξένους». Αυτό που δείχνει πόσο μεγάλη ηθοποιός ήταν, είναι το γεγονός ότι το πρωί ερχόταν μια γυναίκα ατιμέλητη και ξαφνικά μεταμορφωνόταν σε αυτή την πλούσια, λουσάτη, πολύ σπουδαίος άνθρωπος, πολύ γλυκός, με πολύ χιούμορ και πολύ ντόμπρος χαρακτήρας. Καλό ταξίδι, Ντίνα μου. Για εμένα αυτή η φωτογραφία είσαι εσύ. Το καθαρό βλέμμα, το τσιγάρο στο χέρι, το καυστικό χιούμορ, την ντόμπρα προσωπικότητα. Σ' αγαπώ. Καλό ταξίδι, όμορφη. Με έμαθες τόσα πολλά. Σε ευχαριστώ. Έγινα ηθοποιός, έλεγε, γιατί ήθελα να ζω τις ζωές των άλλων, που φαίνονται πάντα πιο ενδιαφέρουσες από τη δική μας ζωή. Γεννημένη στη Σάμο, σπούδασε θέατρο στη σχολή του Κωστή Μιχαηλίδη και πήρε το βάπτισμα της σκηνής στην Φαύστα του Μπόστ. Συνεργάστηκε με το Εθνικό Θέατρο και πολλούς εκλεκτούς πρωταγωνιστές και σκηνοθέτες. Το κύκνιο άσμα της στη σκηνή που μάγεψε τους πάντες ήταν ο ρόλος της Σωτηρίας Μπέλου στο ομώνυμο θεατρικό της Σοφίας Αδαμίδου. Με είπανε οι Εντίθ Πιάφ της Ελλάδος. Με πήγανε και στον τάφο τους να μας κάνουν και φωτογραφία εδώ. Ένα άτομο ανοιχτό, ταλαντούχο, ήξερε να δίνει χωρίς να περιμένει τίποτα. Μια σπουδαία ηθοποιός και φίλη βεβαίως. Στη μικρή οθόνη, πριν από τους δύο ξένους, είχε εμφανιστεί σε πολλές επιτυχημένες σειρές, όπως ο συμβολαιογράφος Τρεις Χάριτες και Δίσεξα Μαρτίν. Πάντοτε έλαμπε η Ντίνα και στις λαϊκές γυναίκες που έπαιξε, αλλά και στις μεγαλοαστές που δημιούργησε πρώτα με τη Γιολάντα και μετά με την Τένι. Εκεί πια λατρεύτηκε. Θα θυμάμαι πάντα τα γέλια που κάναμε, γιατί ήταν άνθρωπος που αυτοσαρκαζόταν και της άρεσε να γελάει. Απόψε δεν είναι για αμέθης απόψε το κορίτσι μου. Απόψε τόλι. Κλείσαν οι ουρανοί. Πολιτικοποιημένη από τα νεανικά της χρόνια, ήταν υποψήφια του συνασπισμού της αριστεράς στις εκλογές του 2000 και του 2004. Με συλληπιτήρια μηνύματα την αποχαιρέτησαν η Υπουργός Πολιτισμού και τα πολιτικά κόμματα. Έφυγε, αλλά έζησε τη ζωή όπως ήθελε να τη ζήσει και είναι από τους ανθρώπους που θα μείνουν για πάντα πλάι μας μέσα από ρόλους που μας σημάδεψαν. Είχε επιλέξει να ζει μόνη της και το κέρδος, όπως είχε εξομολογηθεί, είναι πως έκανε αυτό που ήθελε, χωρίς να πλήξει ποτέ. Και πάνω απ' όλα έλεγε, μετρούν οι σπουδαίες στιγμές που έζησε. Μη με ξεχνάτε.